South Forest, παλιός Παντελεήμονας, 54 χιλιόμετρα, 2.800. Περάστε τώρα, Καλτσάς που είναι. Μας είναι κάνει μια δήλωση. Όπα, καλημέρα. Εγώ είμαι πρωταγωνιστής, δεν είναι αυτός. Ξεκινάμε. Γιώργος Κεχαγιάς, Έφη Ματζερίδου, η ταπεινή, με μια πρώτη θέση. Πασχάλης τραυματίας. Ξεκινάμε. Θα απολαύσετε έναν αγώνα. Σήμερα θα είμαι εγώ αγωνιζόμενος. Ο Καλτσάς ο εργοπορημένος έχει ξεχαστεί πάλι κάπου. Κλασική περίπτωση βλάβης. Εντάξει, ταπεινά. Θα πάρει συνέντευξη με τον κόσμο μας. Ναι. Εδώ ο κόσμος. Και ξεκινάμε. Παίρνουμε τα νουμεράκια μας. Μάτσες. 42 φοράς. Στα όρια αντρικό. Χρήστο, μια δήλωση. Μου λέει συνέχεια. Δεν ξέρω τι να κάνω. Πες τα όλα. Πες τα όλα. Βάλουμε και την Αγγελική στο πλάνο που έρχεται. Έλα Αγγελική να σε βάλουμε στο βίντεο μας εδώ. Τι γίνεται, καλώς τους. Καλά είστε, καλά είσαι. Καλά. Τι γίνεται, καλά είσαι. Τι κάνουμε, καλά. Καλά, εσείς τι κάνετε, παιδιά. Στις 8.30 στο 38. Στο 38 ο αγώνας κλείνει στις 13 ώρες. Αυτό θα το πάρει η κάμερα. Βασίλη, εντάξει αγόρι μου. Σίγουρα. Πίτσες, μόνο πίτσες δεν το βάζει. Είναι το υποτίθετο. Καλά αγώνα, πάμε. Καλό αγώνα. Έλα, ξεκινάμε. Πασχάλη και εσύ είσαι εδώ. Ευχαριστούμε φίλε. Πάμε καλά. Εδώ με έφυγε λίγο μόνο στην αρχή. Λογικά. Μετά θα με αφήσει. Θα φύγει μπροστά. Ναι. Ευτυχώς καταγράφονται και... Ο ανταγωνισμός είναι μεγάλος. Έχουμε έρθει εντελώς με πλάκα. Νομίζουμε να τρέξουμε δεκαράκι. Ξημερώσαμε στο Πούρλια Ούλτρα και είμαστε στο 3700 με 500 υψομετρική. Φίλο, από πού είσαι? Λάρισα. Πώς? Λάρισα. Ωραίο, στο όνομά σου? Στέλιος. Γεια σου Τέλειο. Καλή συνέχεια. Να είσαι καλά. Παιδιά και από Λάρισα, παρεάκι είστε. Ναι, παρέα. Κάτσε περάσω λίγο. Κωστή Έλα. κάμερα. Πες και ένα γεια στο YouTube να κάνουμε ένα. Φιλαράκι μου. Καλό τερματισμό, παιδιά. Πασχάλης εδώ. Μας οργανώνει. Τι παιδιά, όλα καλά? Καλά, μια χαρά. Ωραία. Πού φεύγουμε? Αριστική. Δρόμο και Όχι τίποτα, έχω πολλά. στα 100 μέτρα αριστερά έχει σημάδι. Ωραία. Για το 30.
αυτά ήρθαμε. Για να βλέπουμε τη θάλασσα από ψηλά. Αυτά χάνετε όσοι δεν είστε στα βουνά. Δεν μας κάτασε. Δεν σκάλαντα λίγο ρε σε τραβάω βιντεάκι. Πες λίγο κάλαντο. Χώρα. Σου δώσω τα βιντεάκι. Γεια σου, ευχαριστώ πολύ. Μύριο, νομίζω. Μπορώ. Φίλε, καλά. Μπλούζ όλοι στο Βασίλειο.